Πολύ μεγάλο ευχαριστώ για πολλούς ανθρώπους που είναι μαζί μου όλα αυτά τα χρόνια, δίπλα μου, με στηρίζουν με όλους τους πιθανούς τρόπους. Θα ξεκινήσω με την ίδια τη Φροντή, που φέτος είναι μαζί μας και ήδη πάντα είναι δίπλα μου. Αγαπώ πάρα πολύ και ευχαριστώ πάρα πολύ την δίπλα μου. Έχουμε την ΣΥΤΑ, τις τηλεφωνικές επικοινωνίες. Έχουμε χορηγούς επικοινωνίας, τον Άλφα, που σήμερα έχουμε και εδώ κιόλας και πήρε πολλά πλάνα από τα όμορφα μέρη μας. Το MTV, είναι και το MTV εδώ πέρα. Και νομίζω ότι γενικότερα έχουμε δείξει το καλύτερο παράδειγμα, ότι είμαστε πολύ καλοί γλετζέδες σήμερα. Εκτός της Λιπέρη, το εγώ και το Hello, για τοπικούς χορηγούς θα ήθελα να ευχαριστήσω καταρχάς το Δημαρχείο της Καρδίτσας. Πήγα να δεις τώρα. Κάτι θα τον κάνω τώρα. Πού είναι? Ναι, βέβαια. Χωρίς την έγκριση. Και δημιουργήσει το Προέδρο της ομάδας. Καρδίτσα forever για την ομάδα μας. Αναγέννηση. Σε αγαπάμε πάρα πολύ. Να ευχόμαστε πάντα. Για πείτε το! Άλλη μία! Κοιτάξτε να δείτε παιδιά, νομίζω ότι τυχαία ήταν η κοντίδια σήμερα. Καλή επιτυχία στην πατρίδα μας, το ποδόσφαιρό μας εδώ πέρα. Να είναι πάντα ψηλά τα παιδιά, να ευχόμαστε πάντα καλύτερα και πάντα στα ανώτερα, γιατί πρέπει να δεν τους πάντα να φτάνουμε ψηλά. Πολύ ψηλά. Ξέχασα να αναφέρω PRT, γιατί και τον άλλο της Ιταλίας. Αγαπάμε πάρα πολύ τον Σωτήρη Πολύζο, που είναι πολύ φίλος μας. Το πρώτο με FM. Τυχαίνει και είναι δίπλα ακριβώς στο πατρικό μου, την Έφη μου, την Γερμανού, το οποίο γεια σου Έφη μου, σε βλέπω ψυχή μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μουζάκι! Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το Δήμαρχο είπα, τον Αγέννηξη είπα, καλά. Ξέχασε κάτι πάρα πολύ υπέροχο, γιατί όταν πήγα στο Μουζάκι, δεν είναι απλά ότι πήγα στο Μουζάκι, είτε στο Μουζάκι, όχι απλά το πατρικό μου. Έχω 1200 σπίτια να πάω να μείνω. Όλα τα σπίτια είναι ανοιχτά πάντα. Μουζάκι Παλάς. Με την φιλοξενία αξίζει ο κόπος, αν δεν πάτε να μείνετε τουλάχιστον ένα καφέ. Αυτή η θέα που έχουμε παιδιά, να μας βλέπουν και να μας ζηλεύουν. Είμαστε πολύ όμορφοι. Λοιπόν, θα βάλω τη φανέλα της αναγέννησης να μου κοντά στο σπίτι μου και θα τραγουδήσουμε μαζί. Το δικαιοδεύομαι στο τέλος, παιδιά. Απόψε νύχτα δεν